Γεια σας φίλοι μου, είστε καλά. Αν αναζητάτε έναν φυσικό, ασφαλή και αποτελεσματικό τρόπο για να ελέγξετε την αρτηριακή σας πίεση και να φροντίσετε καλύτερα την καρδιαγγειακή σας υγεία, μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο. Σήμερα θα σας παρουσιάσω το Opticor, ένα καινοτόμο συμπλήρωμα που ξεχωρίζει για την αποτελεσματικότητά του. Το Opticor είναι ένα φυσικό συμπλήρωμα που έχει σχεδιαστεί για να βοηθήσει στην αποκατάσταση της φυσιολογικής αρτηριακής πίεσης από την πρώτη κιόλας δόση. Δρά στις αιτίες της υπέρτασης, βελτιώνοντας τον τόνο των αιμοφόρων αγίων, απομακρύνοντας τις τοξίνες, διαλύοντας τους θρόμβους και βοηθώντας τον έλεγχο του σακχάρου στο αίμα και του μεταβολισμού. Όλα αυτά με μια ασφαλή σύνθεση βασισμένη σε βιοφλαβονοειδή υψηλής ποιότητας. Ένα από τα πράγματα που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση είναι ότι το Opticor αρχίζει να δρά γρήγορα. Μέσα στις πρώτες 6 ώρες νιώθετε ήδη την πίεσή σας να σταθεροποιείται και το καλύτερο χωρίς ευνίδιες αυξήσεις ή πτώσεις. Επιπλέον ενισχύει μακροπρόθεσμα το καρδιαγγειακό σύστημα και είναι κατάλληλο για κάθε ηλικία και για όλα τα στάδια της υπέρτασης. Θέλω τώρα να είμαι πολύ ξεκάθαρος. Το Opticor λειτουργεί, ναι, αλλά δεν είναι μαγικό. Τα αποτελέσματα έρχονται σταδιακά και απαιτούν συνέπεια στη χρήση, ειδικά αν συνδυαστεί με καλές συνήθειες ζωής. Μην περιμένετε λοιπόν θαύματα από τη μία μέρα στην άλλη. Ακολουθώντας σωστά τη θεραπεία, μπορείτε να δείτε σημαντική βελτίωση με φυσικό και ασφαλή τρόπο. Ένα πολύ σημαντικό προειδοποιητικό μήνυμα. Λόγω της επιτυχίας του Opticor έχουν εμφανιστεί πολλοί ψεύτικοι ιστότοποι που προσπαθούν να πουλήσουν προϊόντα χαμηλής ποιότητας. Για τη δική σας ασφάλεια χρησιμοποιήστε μόνο τον επίσημο σύνδεσμο που άφησα στα σχόλια. Αν θέλετε πραγματική υποστήριξη για να φροντίσετε την υγεία σας, να προλάβετε σοβαρές ασθένειες όπως το έμφραγμα και το εγκεφαλικό επεισόδιο και να επαναφέρετε την ποιότητα ζωής σας, μην χάσετε χρόνο. Μπείτε στον επίσημο σύνδεσμο στα σχόλια, επωφεληθείτε από την ειδική έκπτωση και εξασφαλίστε το αυθεντικό σας Opticor με απόλυτη ασφάλεια. Σας ευχαριστώ πολύ που μείνατε μαζί μου μέχρι το τέλος. Αν αποφασίσετε να δοκιμάσετε το Opticor, ελάτε αργότερα να μου πείτε στα σχόλια την εμπειρία σας. Σας στέλνω μια μεγάλη αγκαλιά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.